Γεια σας παιδιά, είμαι ο Φαχμεζάκης BGR και θα κάνω μια νέα season επειδή το προηγούμενο βίντεο ήταν πολύ βλακεία και θα κάνω καινούριο. Είναι και ο φίλος μου Μάριος, Μάριο 1, 2, 3, 4, 5 και είναι και αυτός εδώ. Πες για Μάρη. Γεια σας παιδιά. Ωραία, και τώρα θα μπούμε σε... Θα κάνω μια καινούρια σειρά από όλα στο μονό. Και ξεκινάμε. λέω να κάνω καινούριο κόσμο. Κάνουμε Να ξέρετε, έχω και ένα texture pack εδώ πέρα όπως βλέπετε. Βάλαμε ένα καινούριο mod. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά ωραία. Ορίστε, είναι το καινούριο αυτό. Ελπίζω άμα σας αρέσει, εντάξει. Εμάς μας άρεσε. Έχουμε λίγο lag, αλλά εντάξει. Ωραία. Είναι αρκετά καλό αυτό το texture pack, όπως βλέπετε. Είναι διαφορετικά τα γραφικά. Διαφορετικά τα δέντρα. Προτείνω να γράψετε σχόλιο άμα έχετε κανένα καλύτερο texture pack να μας το πείτε. Θα μαζέψουμε λίγο ακόμα και θα αρχίσουμε. Θα ξεκινήσουμε ένα σπίτι, αλλά το πρώτο μας σπίτι θα το κάνουμε σε βουνό, αλλά όχι μες στη γη. Είναι λίγο ψηλά. Όπως βλέπετε το crafting table είναι διαφορετικό, όλα διαφορετικά. Σπαθί διαφορετικό. Το ξύλινο σπαθί πρώτα. Ξύνα. Κάνω και ένα. Χρειάζεσαι ξυλάκι. Περιμένετε λίγο. Να, εκεί πάνω. Πάνω, Ξέρω, εκεί θα το κάνω. Α, ναι, λίγο τροφή χρειαζόμαστε οπωσδήποτε. Μάζεψε κι άλλο ξύλο. Κάτσε. Μαζέψω λίγο πέτρα. Αφού πάνω είναι το βουνό μου, ρε, ψάχνει. Μπορεί χώμα. Εμείς πριν το εγκαταστήσαμε το texture pack, μας είναι και εμάς λίγο περίεργο. Πάρα πολύ περίεργο, γιατί είχαμε το default, το κανονικό. Και είναι αρκετά καλό, έχω να πω. Μαζέψουμε περίπου 20 μπλοκ και μετά θα πάμε πάνω ξανά. Εντάξει, μάζεψε ένα παραπάνω, δεν πειράζει. Μάζεψε, πάρε το crafting και πήγαινε πάνω. Γίνω πάνω. Πάνω εκεί πέρα, πάνω εκεί θα κόψει τα δέντρα και θα κάνω εκεί στο σπίτι. Το σπίτι μας. Αριστερά. Ξέρω βρε. Α, θα ανέβεις έτσι. Χαμό το έχει και... συγγνώμη για το lag, αλλά είναι καινούριο και δεν το έχω συνηθίσει. Πολύ lag. Εντάξει. Ξελάγκα. Μα εδώ, Μην κόψε. με παρεξηγείτε, αλλά έχω χαλάσει περίπου το τσικούρι. Πού έχει χαλάσει ρε, κοίτα καλά.
Εντάξει, φτάνει εδώ. Να κάνεις εδώ ένα σπιτάκι. Όπα, έχει κόλλο. Κάρβουνο. Πολύ διαφορετικό, αλλά όχι μη πες. Δεν θέλω να έχω απόλυση σαν το προηγούμενο. Είχα πεθάνει 5-6 φορές. Και γι' αυτό το διαγράφτηκε. Το διέγραψε. Βασικά έτσι καλλιώς Και είναι και διαφορετικό κάτω το... είχε το mod το παλιό, modpack το παλιό και έτσι κι αλλιώς είχε κάνει με τα βίντεο του, δεν ήξερε. Τα έκανε με web κάμερα, οπότε γι' αυτό είναι καινούριο. Ναι, τώρα είναι με free screen του βίντεο και δεν είναι πολύ καλύτερο. Φυσικά μη φεύγεις, κάνει εδώ το σπίτι. Απλώς άνοιξε το και κάνει λίγο πιο μεγαλύτερο. Όχι ρε, καλύτερα εκεί πάνω. Αλλά άμα είναι καλύτερα, δεν ξέρω. Κάνε εδώ εκεί κάρβουνο, που θα σου χρειαστεί το κάρβουνο. Σιγά σιγά. Άντε φτάνει, κάνει σπίτι. Κάτσε ρε ηλίθιε, πάρω λίγο ακόμα. Κάνει μια τρύπα εδώ. Τσες, να κάνει πρώτα καλοκαιρινός. Διαφορετικό το κόμπλιστο όμως. Κόμπλιστον είναι σαν κανονική πέτρα. Τέλειο. Και η πόρτα μου άρεσε πολύ. Καινούργιο, γιατί Φτιάξε πέτρινο τώρα. έδερνη αξίνα, μια χαρά. Λίγο ακόμα. Dirty το έχω. Η πόρτα βασικά είναι καλή και είναι σαν τζάμι. Γιατί η προηγούμενη ήταν ξύλινο μόνο. Ναι, καλά λέει. Είναι καλύτερα. Βλέπεις έξω. Φτιάξε ένα σαντούκι. Κάτσε. Θα φτιάξω και ακόμα ένα τσεκούρι. Δεν έχει τσεκούρι. Είχα φτιάξει. Ξύλινο. Ναι, Φτιάξει δαυλούς. Είναι χρήσιμο. λίγους. Να Βάλε. δούμε πως είναι η δαυλή. Α, ωραία. Αλλά σου είπα και πριν, ανοίξει το σπίτι. Βάλε και έξω να μην σπονάρουν εδώ. Αυτό το μέρος, παιδιά, Ναι. συγγνώμη γι' αυτό. Ας βλέπετε όλα αυτά εδώ πέρα, άμα θα κάνουμε το σπίτι μάλλον εκεί. Εδώ με φάρμες και διάφορα, αλλά θα κάνουμε πολλά επεισόδια. Κάνε φούρνο. Κάτσε ρε, να ανοίξουμε λίγο το χώρο όπως πριν. Με την άλλη να σπάσει, ας. Μην Την άλλη άμα την κάψουμε στο φούρνο. Ωραία, λίγο ακόμα από εδώ. Να κάνουμε φούρνο. Κάνε και τσες. Ωραίος ο φούρνος. Αυτό είναι το παθ. Ψήσε το τέτοιο. Α, ωραίος. Πολύ ωραία. Πάντως καλύτερος από το προηγούμενο. Τα προηγούμενα που είχα. Και ωραίος σαν σόμπα. Τώρα σαντούκια. Θα κάνουμε διπλό σαντούκι. Σαντούκι δεν φαίνεται καμιά διαφορά. Ίδιο είναι. Δεν είναι καμιά μεγάλη διαφορά. Βάλει το όλο το καρούνο.
Βάλει και τον τελευταίο δάουλο λίγο πιο εδώ. Το feather βάλει το μέσα στο chest. Φτιάξω μάλλον και άλλο ένα φούρνο. Μπορεί να χρειαστεί. Εγώ πάντα στο μονό, γενικά survival, πάντα 2. Ναι, πήγαινε να βρεις κανένα τέτοιο τώρα. Πήγαινε να σκοτώσεις κανένα τίποτα, άμα βρεις. Ή άμα είναι σκάψε τέτοιο, όπα τώρα ανοιχτώνει. Άμα είχαμε τώρα όμως και χρειαζόμαστε κρεβάτι. Για τη νύχτα. Ή άμα δεν βρούμε κανένα πρόβατα, δεν πειράζει. Θα περάσουμε τη νύχτα σκάοντας για διάφορα άλλα πράγματα. Κόψε λίγο ξύλο για το βράδυ. Και γρήγορα, γιατί άμα βγουν τα ζόμπι, τη βάψαμε. Εντάξει, όχι και τη βάψαμε, στο easy είναι. Εντάξει, άντε. Βάλτε στο normal. Άντε normal. Ωχ, βγήκε. Γρήγορα. Δεν πήρε κεφαλαία. Κλείσε. Εντάξει, γλιτώσαμε παιδιά. Αλλά Και... αυτό είναι το πιο γελίο πράγμα αυτό που να παίζει. Α, normal είναι. Δυστυχώς. Δυστυχώς, γιατί άμα ήταν easy, ρεζίλ ειδικά. Ό,τι να είναι. Φάει ένα. Φάμε κοτόπουλο. Α, δεν είναι καμία διαφορά ίδια. Κοτόπουλο. Ίδιο είναι το κοτόπουλο. Ναι, ωραία, άντε τώρα. Τώρα θα πάμε για mine. Ελπίζω να μην βγούμε σε καμία σπηλιά. Ενώ σπηλιά με ζόμπι, αλλά σπηλιά χρειαζόμαστε. Για αέρα. Θα πάμε για σίδερο, για πανοπλίες και άλλα. Μια κάτσε, όχι ακόμα. Γιατί όχι ακόμα. Άντε σκάψε. Θα σκάψουμε λίγο ακόμα, δεν βλέπω να... Πήγαμε φλίν. Flint είναι χρήσιμο μόνο Και πολύ διαφορετικά. και διαφορετικό, όντως είναι πολύ ωραίο. Να βρούμε πέτρα, ωραία. Βάλε το βλό. Μας τελειώνει και η εξίνα. Ελπίζω να βρούμε κάτι. Θα κάνουμε αρκετά επεισόδια, δεν ξέρουμε πόσα. Αλλά θα κάνουμε. Τι αρκετά, θα κάνουμε μέχρι να πάμε στο end, στο δράκα εννοώ. Άμα. Πάμε. Σου πάει αξίνα. Όντως, αλλά έχουμε ξύλο και πέτρα, οπότε δεν ανησυχώ. Μπορούμε να ξαναφτιάξουμε. Ορίστε, δεν πειράζει, αλλά μπορούμε να ξαναφτιάξουμε. Κάρβουνο έχουμε, κάνουμε ένα crafting. Ξυλάκια. Ευτυχώς πήρα πολλά. Αφού έχουμε κι άλλα, βρε. Αυτό το κάρβουνο κάνω το ξανά και δεν βλούς. Κάνω πάλι ταυλούς. Έχουμε κι άλλα ξυλάκια, βάλει κι άλλα. Τα κάνω όλα. Πάντα. Ωραία.
Ωραία, συνεχίζουμε, αλλά καλό θα το πάρω το crafting. Άστο. Καλά. Να μην χαλάμε στην είχε ξύλο, θα χρειάζεται. Καλά. Συγγνώμη γι' αυτό. Όπα, βρήκαμε σπηλιά. Ωραία, αυτό θέλαμε. Άμα θέλαμε αυτό. Εγώ όχι, αυτό θέλαμε. Εσύ αυτό ήθελες? Ναι. Τότε γιατί είπες πριν να μην βρούμε σπηλιά με ζόμπι? Καλά, ζόμπι αποκλείται. Αλλά Όπα, βρήκαμε redstone. Redstone, κάρβουνο. Εδώ θα βρούμε και διαμάντια, μου σου πω. Κάτσε ακόμα. Είναι πιο καλό ακόμα. Κάτσε εδώ προς τα κάτω. Κάτσε να κάνουμε μια σκαλίτσα. Και πολύ διαφορετικό το κόμπλισον. Τέλειο, δαμάτω. Εντάξει. Fuck. Βλέπετε redstone. Μη πες προς τη βιλάκι και... Πού να, και να πες το έτσι και δεν έχει τίποτα. Βάλουμε δαυλούς. Μα κι άλλο, έτσι. Πάμε προς τα κάτω έτσι. Δεν μπορούμε να το σπάσουμε το redstone εξάλλου, ρε. Μπορούμε. Δεν μπορούμε. Πρέπει να έχουμε σίδερο. Α, ναι. Μπορεί να μπορούμε. Δεν θυμάμαι καλά, αλλά... Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε 3 σίδερα, 3 κομμάτια σίδερα. Προσπάθησε λίγο να το Θα σπάσεις. κάνω μια σκάλα να κατεβούμε κάτω. Προσπάθησε λίγο. Θα το σπάσεις. Εκεί να προσπαθήσω. Θα προσπαθήσω, άντε, αλλά δεν πιστεύω να γίνει κάτι. Έχει πολύ διαφορετικό το Redstone. Όπα, βγήκε. Δεν είναι, Άμα είναι Redstone. δεν είναι redstone, παίζει να μην είναι redstone. Γιατί τόσο γρήγορα που... Σίδερο είναι. Στο... Αλήθεια. Ναι, είναι το καινούριο. Οπότε μπερδευόμαστε. Γεια. Ναι, σίδερο είναι, ωραία. Αυτό το θέλουμε. Η σκάλα. Όπα. Πες. Βάλε το εδώ. Τώρα θα πέσω σιγά. Μόνο να μην μας βγουν ζόμπι. Χρυσός. Θα κλείσω εδώ λίγο, θα το κάνω κάτι σαν σπίτι. Για να μην μας βγει τίποτα. Καλά, εντάξει είσαι μωρέ. Άντε, φτιάξε. Θα μας πάρει Θα όλα. βρούμε το δρόμο σου μετά γιατί... Για αφού έχω κάνει σκάλες. Γι' αυτό τις έκανα τις σκάλες, για να μπορούμε να ξανά... Είναι ωραίο το cobblestone, μου αρέσει πολύ. Αλλά το iron ήταν λίγο fail. Κόκκινο. Πάρα Θέλω πολύ. ακόμα ένα. Όντως. Ψάξα, έχει από εκεί. Να. Είναι iron. Έχει και λάπης. Που είναι βλακία. Λάμπλης, τι είναι βλακία σου, δίνει... Ζόμπι. Σκότωσέ το σιγά. Το πρώτο μας ζόμπι ευτυχώς που είναι μόνο ένα. Να και άλλο iron. Σκάψτε το όλο. Θα βάλω φως για να μην σπονάρουν άλλη φορά. Καλά, δεν πάω κι άλλο Πήγαινε μακριά. πίσω, εδώ. Εδώ χρειαζόμαστε το σίδερο. Σαν πιο γρήγορα σπάει, έτσι μου φαίνεται εμένα, μπορεί και να μην είναι. Μετά θα μαζέψουμε και το χρυσό, αλλά δυστυχώς δεν βρήκα diamond. Εκείνο μπορεί να μην είναι και λάπης, κάτσε. Α, μπράβο, φαίνεται καινούρια. Craft table έχουμε, να κάνουμε ένα φούρνο. Και δεν έχουμε... Κάρβουνο. Α, καλά. Ωραία βλακεία. Να το κάρβουνο, ευτυχώς είμαστε κοντά. Με gravel. Ωραία. Θα το πάρω όλα. Πάρ' το.
Βαριέμαι άλλο. Δεν πειράζει. Άμα χρειαστούμε θα πάρθουμε πάλι. Είναι ωραία και οι καρδιές κάτω από εκεί. Θα περιμένουμε λίγο. Εδώ βασικά θα κάνουμε μια πόρτα. Και από πάνω θα το κλείσω, θα το κάνω κάτι στο σπιτάκι. Για mine θα το έχουμε αυτό. Καλά, στο το ανοιχτό για να βγαίνουμε και Εδώ θα κάνω τη σκάλα. κάνει σκάλα προς τα πάνω. Ορίστε, θα κάνουμε εδώ μία. Την έκανες πάλι, αλλά Δεν την έκανα, θα βγει ωραίο. Ορίστε. Πηδάς από εδώ και ανεβαίνει σιγά σιγά. ναι, και δεν φτάνεις, ρε, σιγά Εδώ θα βάλω home σιγά το πράγμα. Ναι, δεν φτάνεις, σου λέμε. Δεν πειράζει, θα πούμε. Όχι, από εδώ θα κλείσω. Φυσικά δεν κλείνει σιγά. Έχει κι άλλο δρόμο. Αφού δεν μπορείς να επιδείξεις. Γίνεται, σου λέμε. Καλά, ρε, ναι. Ορίστε. Έγινε, εντάξει. Ανεβείς. Α, εδώ θέλει να το φτιάξεις. Γίνεται. Πάμε εδώ. Και μετά ανεβαίνουμε, εντάξει. Ανεβαίνουμε και θα πάμε στο σπίτι. Τώρα πηδάω. Ελπίζω να μην πεθάνω. Και μας έχει γίνει μάλλον το iron. Κάνω δύο πόρτες. Γιατί? Μια εδώ. Γιατί το ζόμπι μπορεί να μπει. Δεν ξέρεις τι θα γίνει. Εντάξει. Και έγινε το iron. Και Iron. είναι πολύ διαφορετικό, αλλά Πάρα πολύ διαφορετικό. Είναι βασικά είναι σαν το κανονικό φαίνεται. κάνει και ένα σπαθί. Όχι σπαθί, κράτα το κάνει και άλλη 60. Κι άλλοι. Ναι. Ωραία. Και εδώ, παιδιά. Creeper, αλλά τώρα θα κάνουμε. σκότωσε. Ελπίζω να το σκοτώσουμε. Φύγει. Πρόλαβα. Άμα είναι λαπισλάζουλη αυτό. Και εκεί έχει Ό,τι και να είναι, κάτσε να πάρω το χρυσό. Και έχει και πίσω από εκεί χρυσό, δεν θυμάσαι. Α, ναι. Κάνουμε αρκετά πράγματα για το πρώτο επεισόδιο. Έχουμε και άλλο iron εκεί. Τέλος πάντων, παιδιά, εδώ λέμε να τελειώσουμε το Θα δούμε και τι είναι αυτό, αλλά πρώτα. Μου βλέπει ο Creeper και είναι κακό αυτό. Άντε γρήγορα όμως. Δεν κάνεις βλακία. Πήγαινε από εκεί. Απλά προχώρα. Άντε γρήγορα. Γρήγορα. Όχι, έρχεται ο Creeper. Πετάμε. Όχι. Όχι ρε φίλε. Όχι, και πού είναι το σπίτι μας. Shit. Κακό αυτό, αλλά δεν πειράζει. Όχι. Δεν είναι κακό. Να, από εκεί νομίζω. Όχι. Ναι. Παιδιά, ευτυχώς δεν πήγαμε πολύ μακριά. Να, εδώ πέρα, από εδώ είναι. Και ευτυχώς στο survival δεν χάνονται τα πράγματα, μόνο άμα έχουν καεί. Μόνο αυτό. Αφού είχες κάνει βλακεία. Ευτυχώς που βγήκαμε κοντά, πολύ κοντά. Μέχρι να βρούμε κρεβάτι μετά δεν είναι δύσκολο, θα βγούμε κατευθείαν στο σπίτι. Πού είναι ρε? Από εδώ έχεις δει ταυλό. Να, ορίστε πώς. Ορίστε. Πέρασα το σπίτι μου και δεν το είδα, εντάξει, τι να είναι. Και χάσαμε πολλά πράγματα. Τέλος πάντων, εδώ παιδιά λέμε Σταματάμε. να τελειώσουμε το πρώτο βίντεο.